Μας αρέσει πολύ αυτή η περιοχή εδώ στο Recreio που λέγεται Terreirão, αλλά από ό,τι μου λέει ο Κωνσταντίνος εδώ, είναι ουσιαστικά μια φαβέλα εδώ μέσα. Ουσιαστικά είναι ένα είδος φαβέλας εδώ, παιδιά, ονομάζεται μιλίσια. Δηλαδή δεν είναι οι κλασικές φαβέλες εδώ της Βραζιλίας, είναι αυτές οι οποίες ελέγχονται από το έγκλημα, υπάρχει οργανωμένο έγκλημα εκεί που κάνει εμπόριο ουσιών. Αλλά υπάρχει και ένα είδος φαβέλας το οποίο είναι η λεγόμενη μιλίσια, την οποία ελέγχουν άνθρωποι οι οποίοι δούλευαν παλαιότερα στο στρατό και στην αστυνομία και πλέον έχουν συνταξιοδοτηθεί από εκείνη τη δουλειά και πλέον ελέγχουν μια περιοχή, παρέχουν ασφάλεια στους ντόπιους, φροντίζουν ότι δεν υπάρχει καμία διακίνηση, έτσι, δηλαδή δεν στηρίζεται από τη διακίνηση ουσιών όλη αυτή η, ας πούμε, δομή που στείνουν μέσα στην φαβέλα αυτή που ονομάζεται μιλίσια, αλλά λειτουργούν με το εμπόριο. Σου λέει, εσύ πουλάς πράγματα εδώ, θα μου δίνεις ένα ποσοστό. Εσύ πουλάς τρόφιμα, εσύ θες να δουλεύεις μοτοτάξι, θα μου δίνεις ένα ποσοστό. Έτσι, εγώ σου παρέχω ασφάλεια και αν έρθει κάποια ομάδα και προσπαθήσει να πουλήσει εδώ ουσίες και να πάρει τον έλεγχο, ας πούμε, δεν θα τους το επιτρέψουν και θα γίνει και μάλλον κάποιο σκηνικό με όπλα γενικά. Γίνεται αυτό αρκετά στη Βραζιλία. Δυστυχώς μεταξύ ομάδων που θέλουν να πάρουν η μία τον έλεγχο από την άλλη και συμβαίνει τόσο μεταξύ των ομάδων που κάνουν εμπόριο μεταξύ τους, αλλά όσο και από ομάδες που κάνουν εμπόριο προς μιλίσια. Δηλαδή μπορεί μια ομάδα από τις διάφορες που υπάρχουν εδώ πέρα, που δεν θέλω να πω ονόματα γιατί περπατάμε και στον δρόμο και θα αρχίσουν να γυρνάνε κεφάλια. Ας πούμε ο Κόκκινος Στρατός, οι φίλοι των φίλων κλπ. Τα μεταφράζω στα ελληνικά. Αν αυτοί θελήσουν να έρθουν εδώ τώρα και να πάρουν τον έλεγχο και να αρχίσουν να κάνουν εμπόριο, θα γίνει πόλεμος, θα γίνει μάχη εδώ. Και θα υπάρξει μια στρατιά από την περιοχή εδώ πέρα που ζει εδώ, δραστηριοποιείται εδώ και πουλάει ασφάλεια στην περιοχή και θα πάρουν πίσω τον έλεγχο ή τέλος πάντων δεν θα τους αφήσουν να πάρουν τον έλεγχο. Αυτό σημαίνει διαρκώς η αστυνομία στην πραγματικότητα και η κυβέρνηση δεν έχουν μεγάλη εξουσία σε αυτά τα μέρη. Δηλαδή σε αυτό το μέρος είναι κάτι σαν κράτος εν κράτη. Έχουν τους δικούς τους κανόνες, δεν πληρώνουν, ας πούμε, γενικά για ρεύμα κλπ. Και συνδέουν, άμα δείτε τα καλώδια πάνω, συνδέουν παράνομα απευθείας στην πηγή, ας πούμε, οι άνθρωποι τα καλώδια τους και παίρνουν ρεύμα απευθείας. Γενικά παίρνουν νερό και λοιπά κατευθείαν από την παροχή του κράτους, συνδέουν παράνομα, ας πούμε, και παίρνουν από εκεί. Και αυτοί που κάνουν τον έλεγχο, το κομμάτι γενικά εδώ στις περιοχές αυτές, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι σου λένε σου παρέχω εγώ το ρεύμα, σου παρέχω εγώ το ίντερνετ κλπ. Και θα πληρώνεις σε μένα. Και κάνουν διάφορα έτσι τέτοια πράγματα σε αυτές τις περιοχές μιλίσια. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ ασφαλείς περιοχές. Δεν διαπράττονται εγκλήματα σε αυτές τις περιοχές, γιατί γενικά αυτό που προτάσουν, αυτό που θέλουν αυτοί για να βγάλουν χρήματα, οι μιλισιάνοι, είναι ότι εγώ θέλω ασφάλεια, θέλω σιγουριά, θέλω να υπάρχει εμπόριο και να συνεχίζεται κανονικά η ζωή εδώ πέρα. Και έτσι είναι ασφαλές μέρος, εμάς μας αρέσει πάρα πολύ εδώ συγκεκριμένα. Όταν ο Κωνσταντίνος πάρει φόρα, δεν τελειώνει η πρόταση. Δείτε εδώ πέρα κάτι σκουλάκι. Εντάξει, είναι ασφαλές ως επιτοπλίστων εννοούσαμε. Εγώ όμως ήθελα να πω κάτι. Εγώ ήθελα να πω ότι δεν συμφωνώ με όλο αυτό. Τι πάει να πει, σε πληρώνω για να μου παρέχεις ασφάλεια, από εσένα θα μου παρέχεις ασφάλεια ουσιαστικά. Δεν θέλω να έχω κάποιον εκεί πέρα να πληρώνω για κάθε μου συναλλαγή, για το ρεύμα, για το ίντερνετ. Και για ποιο λόγο δεν μπορούμε να ζούμε όλοι ειρηνικά μεταξύ μας, χωρίς να χρειαζόμαστε ασφάλεια, γιατί απλά όλοι είναι καλοί. Δυστυχώς όλα αυτά προκύπτουν από ελλείψεις που υπάρχουν του κράτους. Υπάρχουν περιοχές που είναι κατά μία έννοια εγκαταλελειμμένες και εκεί είναι που προκύπτουν όλες αυτές οι οργανώσεις που λένε, ξέρεις τι, δεν υπάρχει δουλειά εδώ ούτε για δείγμα, σου δίνω εγώ δουλειά, θα έχεις ένα όπλο και θα κρατάς τσίλιες και θα μου λες να έρχεται η αστυνομία κλπ. Οπότε αρχίζουν να παίρνουν δύναμη αυτές οι οργανώσεις οι οποίες πουλάνε ουσίες στους τουρίστες, πουλάνε ουσίες κλπ. Σβρώχνουν προς το εξωτερικό, κάνουν διακίνηση προς το εξωτερικό, γίνονται πανίσχυρες αυτές οι οργανώσεις, γίνονται εκατομμυριούχοι, δισεκατομμυριούχοι, έχουν στρατιές. Και για να δούμε, έχουμε και αλιγάτορες εδώ ή... Θέλεις να μπεις να μας πεις? Να ρίξουμε μια ματιά, να βάλω το πόδι μου λίγο να δω, παιδιά. Τέλος πάντων, αυτό συμβαίνει ουσιαστικά γιατί γεμίζουν ένα κενό αυτοί και σου λένε εγώ θα σου δώσω δουλειά εκεί που δεν υπάρχει. Εγώ θα σου δώσω ασφάλεια εκεί που δεν υπάρχει. Πού δεν υπάρχει ασφάλεια, αφού εσύ μου τη στερείς την ασφάλεια, που μου λες ότι δεν χρειάζομαι ασφάλεια. Σε αυτές τις περιοχές, όταν υπάρχει εμπόριο ουσιών, έρχονται άνθρωποι και κάνουν ό,τι θέλουν. Ξαφνικά ο κόσμος λέει εγώ έχω απειβδίσει, ας πούμε. Λοιπόν, εγώ έχω απειβδίσει γενικά με όλα αυτά και λέω απλά να σταματήσουμε να κάνουμε τέτοια πράγματα. Δυστυχώς, άμα δεν υπάρξει ένα κράτος το οποίο θα μπορέσει να παράσχει σιγουριά, ασφάλεια και μια σταθερότητα στους ανθρώπους αυτούς, αυτό το πρόβλημα δεν θα λυθεί ποτέ. Δηλαδή κάποιος πρέπει να βγάλει το φίδι από την τρύπα στο τέλος. Και δυστυχώς ως τώρα δεν έχει βρεθεί
μια κυβέρνηση η οποία θα καταφέρει να εξισώσει αυτές τις ισοσταθμίσει μάλλον τις ανισότητες που υπάρχουν, τις κοινωνικές ανισότητες κλπ. Που υπάρχουν, που δημιουργούν αυτά τα φαινόμενα. Και έτσι οι άνθρωποι που είναι πολύ φτωχοί παραμένουν σε μέρη που είναι φαβέλες και άλλοι μένουν εκτός. Συγγνώμη.